Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε αναζήτηση με δύο τρόπους, με τη VLOOKUP συνάρτηση και με την XLOOKUP συνάρτηση που είναι λίγο πιο καινούρια. Πάμε να δούμε λίγο μια αναζήτηση που θέλουμε να κάνουμε στο συγκεκριμένο set στοιχείων. Εδώ τι βλέπουμε, βλέπουμε τρεις πόλεις, οι οποίες επαναλαμβάνονται ξανά και ξανά με ένα διαφορετικό set τιμών. Και εδώ η αναζήτηση που θα θέλαμε να κάνουμε θα ήταν να βρούμε την αντίστοιχη τιμή, την τελευταία αντίστοιχη τιμή της πόλης Μαϊάμι. Εδώ τώρα, αν χρησιμοποιούσαμε τη φόρμουλα VLOOKUP και βάζαμε σαν lookup value το Miami στο table array αυτό και θέλαμε ως αποτέλεσμα τη δεύτερη στήλη αυτού του array, άρα εδώ θα βάζαμε το νούμερο 2, κόμμα με το range lookup να είναι exact, άρα false η τιμή εδώ, θα βλέπαμε ότι το αποτέλεσμα μας φέρνει είναι το πρώτο το οποίο συναντάει. Επίσης, αν αυτό το set το είχαμε σορτάρει, δηλαδή είχαμε κάνει sort A to Z και τρέχαμε τη συνάρτηση αυτή με αντί για false true, θα μας έφερνε το 100, θα μας έφερνε την τελευταία τιμή. Άρα, κάνοντας δύο φορές Ctrl Z, ξαναπάμε στο ίδιο set και εδώ αν βάζαμε την τιμή true, θα συνέχιζε να μας φέρνει το 200 και όχι το 100. Αυτό συμβαίνει γιατί αν θα χρησιμοποιήσουμε το true, όπως δείχνεται και στο VLOOKUP functions στις οδηγίες από τη Microsoft, πρέπει η πρώτη στήλη των στοιχείων να είναι σορταρισμένη. Άρα ένα workaround εδώ θα ήταν να κάνουμε wrap όλο το περιεχόμενο σε μια sort συνάρτηση, αν δεν θέλαμε να φύγουμε από τη VLOOKUP λογική και να μας φέρει το 100, ή ο δεύτερος τρόπος είναι να χρησιμοποιήσουμε μια πιο πρόσφατη συνάρτηση, την XLOOKUP, η οποία μας δίνει πολύ περισσότερες επιλογές. Το lookup είναι το ίδιο, απλά σπάμε το lookup array ξεχωριστά, δηλαδή το array το συνολικό που είχαμε και μας περιόριζε στο να ψάχνουμε μόνο στην πρώτη στήλη όποιο array δίναμε. Τώρα μπορούμε να απομονώσουμε το array στο οποίο μπορούμε να κάνουμε search και να απομονώσουμε το array των αποτελεσμάτων. Αν δεν βρει κάτι, το αφήνουμε κενό. Match mode θέλουμε να είναι exact, πατάμε tab και μας φέρνει την πρώτη τιμή. Και εδώ θέλουμε να κάνει search για το συγκεκριμένο μας σενάριο από το last to first. Άρα θα πρέπει να βάλουμε το -1, κατεβαίνουμε με τον τρομέα 1 κάτω και πατάμε tab. Κλείνουμε την παρένθεση και βλέπουμε το αποτέλεσμα. Εδώ στην ίδια φόρμουλα, αν είχαμε εξαιρέσει το τελευταίο κριτήριο, θα μας έφερνε το πρώτο. Οπότε έχει πολύ μικρότερο edit αυτή η φόρμουλα η XLOOKUP σε σχέση με την φόρμουλα που χρησιμοποιήσαμε στην αρχή. Οπότε αυτοί είναι δύο τρόποι για να δούμε την τελευταία τιμή που καταχωρείται σε έναν πίνακα με ανάμεικτα στοιχεία, μη σορταρισμένα, ώστε να πάρουμε την τελευταία τιμή. Γιατί αυτός θα μπορούσε να είναι ένας πίνακας τιμών ενός προϊόντος και να μας ερχόταν ανά τρίμηνο για κάθε πόλη. Οπότε εδώ να είχαμε τις τιμές όλου του έτους και να θέλουμε να δούμε την πλέον πρόσφατη τιμή που θα ήταν η actual τιμή αυτή τη χρονική στιγμή.